Τώρα, σε κάτι τελείως διαφορετικό, ο πληθυσμός της γης αυξάνει αλματοδός τις τελευταίες δεκαετίες και η πρόβλεψη είναι πως η τάση αυτή θα συνεχιστεί. Μία λύση για την κάλυψη των αναγκών του πληθυσμού ίσως να είναι και οι πλωτές πόλεις. Μία τέτοια λοιπόν κατέπλευσε στη Μαρίνα του Φλίσβου. Βεβαίως. Και το ένα της προσόν είναι ότι δεν καταλαμβάνει χερσαίο χώρο που τον χρειαζόμαστε. Το άλλο της μεγάλο πλεονέκτημα της συγκεκριμένης είναι πως ενσωματώνει όλα τα πράσινα συστήματα για εξοικονόμηση και παραγωγή ενέργειας, αλλά και εξοικονόμηση πόρων, ενώ ακόμη και τα υγρά απόβλητα μετά από επεξεργασία επαναχρησιμοποιούνται. Η πλωτή αυτή πόλη είναι αποτέλεσμα συνεργασίας, και αυτό είναι επίσης σημαντικό, και με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, και ναυπηγήθηκε εδώ στο πέραμα. Αυτή η κατασκευή, αγκυροβολημένη στη Μαρίνα του Φλίσβου, δεν είναι σκάφος, αλλά ένα πλωτό οικολογικό νησί. Έκτασης 1.500 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο λειτουργεί ως χώρος εκδηλώσεων. Μια καινοτόμα κατασκευή, η οποία χτίστηκε στα ναυπηγεία του περάματος. Στον σχεδιασμό της συνέβαλε και το τμήμα ναυτιλίας του Πανεπιστημίου του Αιγαίου, η ίδια ομάδα που βρίσκεται πίσω από την πρώτη πλωτή μονάδα αφαλάτωσης παγκοσμίως. Αυτή η πλωτή κατασκευή είναι η πρώτη του τύπου της σε όλη την Ευρώπη. Υπάρχουν όμως μεγάλες προοπτικές ανάπτυξης τέτοιου είδους κατασκευών. Κάτι που θα μπορούσε να δώσει λύσεις για πολλά περιβαλλοντικά ζητήματα και ζωή στα ναυπηγεία μας. Το νησί Ατλάντης είναι κατασκευασμένο από υλικά φιλικά προς το περιβάλλον και έχει χαμηλές ενεργειακές καταναλώσεις χάρη στην εγκατάσταση φωτιστικών τύπου LED και το σύστημα κλιματισμού που εκμεταλλεύεται την θερμική ενέργεια της θάλασσας. Οι τουάλετες καταναλώνουν ελάχιστο νερό και συνδέονται με ένα σύστημα βιολογικού καθαρισμού, το οποίο παράγει μόνο καθαρό νερό και ένα κομπόστ κατάλληλο για κυπευτικά φυτά. Ο σχεδιασμός του επίσης προβλέπει και την εγκατάσταση ανεμογεννητριών και φωτοβολταϊκών, που θα καθιστούσαν το νησί ενεργειακά αυτόνομο. Τα πλωτά νησιά μπορούν να δημιουργήσουν ακόμα και μεγάλους νέους και χρήσιμους χώρους. Αυτός ο μεγάλος πλωτός συνεδριακός χώρος πρόσφατα άνοιξε στη Σεούλ και έγινε αμέσως τουριστικό αξιοθέατο της πόλης. Μετά είναι ένα σύστημα το οποίο μπορεί να κατασκευαστεί σε ένα χώρο που έχει όλες τις απαραίτητες υποδομές, ένα ναυπηγείο, να γίνουν οι κατάλληλες προκατασκευές και μετά να τοποθετηθεί στο χώρο που θα γίνει η αγκύρωση, τοποθέτηση και να μπει σε ένα άλλο μέρος. Οπότε αλλού έχει τις υποδομές, από την κατασκευή και είναι πολύ εύκολο να το μεταφέρει στο χώρο που θες. Ουσιαστικά μπορεί αντί να δημιουργήσει προβλήματα στο περιβάλλον, ουσιαστικά να το βελτιώσει. Υπάρχουν περιπτώσεις που δημιουργήσαν είδος τεχνητού υφάλου, οπότε εκεί μπορεί να μην είχε αρκετά ζωή σε ψάρια να αναπτυχθεί η ζωή επιπλέον. Υπάρχουν όμως ακόμα πιο φιλόδοξα σχέδια, όπως αυτές οι πλωτές πόλεις που οραματίζεται ο βιομηχανικός σχεδιαστής Ζακ Φρέσκο. Ο σκοπός αυτών των πλωτών πόλεων, δηλαδή των τεχνητών νησιών, είναι να καθαρίσουν τις θάλασσες που είναι επικίνδυνα επιβαρημένες. Ο Φρέσκο δηλώνει ότι όλα αυτά είναι τεχνολογικά εφικτά, αρκεί να υπάρχει η κατάλληλη θέληση από την ανθρωπότητα.